about me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Φεδρά, το κορίτσι μας. Πάμε. Όχι, όχι, πάμε εσύ. Κάτσε εκεί. Θα μιλήσουμε για το ταξίδι. Από Γλυφάδα Μαρακές. Λοιπόν, κοίτα, όλα ξεκίνησαν τίποτα από μια ιδέα, ρε παιδί μου, με ένα φίλο μου. Τι ταξίδι θα κάνουμε. Μου λέει πάμε στο Μαρόκο. Του λέω τι Μαρόκο, λέω στο Μαρόκο σιγά. Το σιγά έγινε πρώτο ραντεβού, δεύτερο ραντεβού, τρίτο ραντεβού. Στο τέταρτο είχαμε βγάλει τη διαδρομή. Επειδή μας έβγαινε λίγο μεγάλο, δηλαδή φαντάσου βγήκε 32 ημέρες. Το ταξίδι δεν μπορούσε να ακολουθήσει, οπότε λέω δεν το χάνω γιατί είχα ψηθεί τόσο πολύ, ξέρεις, με το σχεδιασμό. Οπότε είπα να το πάω μόνος μου. Τώρα γιατί το πήγα μόνος μου, μη ρωτάς. Και δεν πήρα άλλους. Το θέμα είναι όμως ότι επειδή το πήγα μόνος μου, ήταν και διαφορετικό ταξίδι. Εντάξει, δεν είναι εύκολο να βρεις κόσμο για το συγκεκριμένο, δηλαδή ακόμα και ο άλλος να θέλει υπάρχουν και πόσοι παράμετροι, το ξέρεις. Ισχύει. Καταρχήν είναι ο χρόνος. Πρέπει να βρεις διαθέσιμο χρόνο για να το κάνεις. Να έχεις μηχανή που να μπορεί να πάει εκεί, προφανώς. Και δεύτερον, να έχεις και λίγο από την ψυχασθένεια που έχω εγώ. Το έκανα για μένα βασικά. Και βγήκα κερδισμένος. Το χειμώνα λοιπόν αποφάσισα να αλλάξω μοτοσυκλέτα. Είχα ένα BMW GS του 9 και αποφάσισα να πάρω ένα GS Adventure του 15 γιατί θεώρησα ότι θα με πάει πιο μακριά. Όλο το χειμώνα δεν ευχαριστήθηκα τη μηχανή και όταν έκατσε αυτή η κουβέντα με τον Άγγελο, το φίλο μου, διαπίστωσα ότι έχω και την κατάλληλη μοτοσυκλέτα. Γιατί αυτή η μοτοσυκλέτα δεν τη χαίρεσε, ας πούμε, στην Κηφισία, στη Βουλιαγμένη. Ένιωθα ότι μπορώ να την κουμαντάρω και να την πάω, οπότε δεν φοβήθηκα καθόλου. Και έτσι έφυγα. Γι' αυτό και δεν πήρα κι άλλο μαζί μου. Γιατί έχεις αράξει έτσι, Φεδρά μου? Φεδρά, από εδώ έλα να αράξει, από αυτή τη μεριά. Ξέρω ότι αυτή είναι η καλή σου. Μπράβο. Οπότε είχα αποφασίσει φύγω να ξεκινήσω από εδώ που βρισκόμαστε, το σπίτι και να επιστρέψω 32 μέρες μετά. Οι 32 στην αρχή ήταν 37 βασικά, απλά επειδή θα σου πω συνέχεια στο Μαρόκο κόλλησε ένα μικρόβιο που με διέλυσε έτσι λίγο. Είπα να μην το ρισκάρω και γύρισα μια εβδομάδα νωρίτερα. Ξεκινάμε από τη Γλυφάδα, θα πέρναγα Ιταλία, πέρασα δηλαδή Ιταλία. Από την Ιταλία πήρα πλοίο από τη Σικελία, από το Παλέρμο, πέρασα στην Τινησία. Οπότε έκανα το Northern Coast της Αφρικής, εκτός Λιβύης και Αιγύπτου, φυσικά που δεν μπορείς να πας πλέον. Οπότε διέσχισα Τινησία, Αλγερία. Ξαναπέρασα Ισπανία γιατί δεν επικοινωνούν τα σύνορα Αλγερίας-Μαρόκο και έπεσα Μαρόκο. Στο Μαρόκο έκανα ένα tour στα βουνά 12 μέρες, στις μεγάλες πόλεις μετά, επιστροφή Ισπανία και από Βαρκελόνη καράβι Ιταλία και από Ιταλία πάλι καράβι. Αντί να πάω δηλαδή από τις νότιες ακτές της Γαλλίας και βόρεια Ιταλία και να γυρίσω, είπα να μην το ρισκάρω και από τη Βαρκελόνη πήρα καράβι και γύρισα. Πρέπει να είσαι και λίγο υπεύθυνος, ξέρεις. Κάπου στο Μαρόκο, λογικά στο Μαρακές πρέπει να έγινε αυτό, στην παλιά πόλη του Μαρακές. Ενώ είχα μπει έτσι στην κουλτούρα τους και ήξερα και την καθημερινότητά τους και λόγω Τινησίας και λόγω Αλγερίας, έπρεπε να είμαι λίγο πιο προσεκτικός. Εντάξει, εμένα γενικά μου αρέσει και να μπλεντάρομαι στα ταξίδια μου, να μιλάω με τους ντόπιους, να τρώω τα φαγητά τους, να ψιλοανακατεύομαι ρε παιδί μου μαζί τους. Live σε Κολόμπαρα, δείξω τώρα και το που έχουν εδώ πέρα, είπαν ότι θέλω να μου κάνει παρέα και τα όργανα. Οπότε έκανα το λάθος και πήγα στην παλιά πόλη το μεσημέρι, 2-3 η ώρα, που για αυτούς είναι η ώρα προσευχής. Οπότε όλα τα μαγαζιά ήταν κλειστά, δεν είχαν καθαρίσει τίποτα ή καθαρίζαν εκείνη την ώρα. Και ξέρεις τώρα, στην παλιά πόλη είναι παλιά τα κτίρια, δεν είχε αποχετεύσεις, τώρα δεν μπω σε λεπτομέρειες. Οπότε ήταν όλα μαζί. Ό,τι πουλάγανε δηλαδή ήταν όλα στους δρόμους χυμένα. Και μάλλον και ο γιατρός μου ότι κόλλησε ένα μικρόβιο σαλμονέλας από τον αέρα, που δεν έφερα κάτι εκεί. Και 5 μέρες με διέλυσε. Το θέμα δεν μπορούσα να σταματήσω, έτσι έπρεπε να συνεχίσω. Οπότε καταλαβαίνεις το αστείο του θέματος. Κοίταξε να δεις, δεν είναι και εύκολη απόφαση τώρα, έτσι, για να μην τρελαθούμε. Δεν είναι εύκολο να σχεδιάσεις στο χαρτί μια διαδρομή και να πεις αυτή είναι η διαδρομή, φεύγω και γυρνάω στις 32 μέρες και σε τέτοιες χώρες που για το μέσο όρο υπάρχει ένας βαθμός επικινδυνότητας. Το καταλαβαίνω αυτό. Όταν οδηγάς μοτοσυκλέτα όμως καταλαβαίνεις ότι η επικινδυνότητα, η μεγάλη επικινδυνότητα έγκυται στον οδηγικό σου χαρακτήρα. Και πόσο μάλλον όταν είσαι σε ένα ξένο περιβάλλον μόνος σου που πρέπει να τα αντιμετωπίσεις όλα μόνος σου. Αυτά είναι και η γοητεία όμως του συγκεκριμένου ταξιδιού. Το ότι ήμουν μόνος μου.
Οπότε και τα καλά και τα κακά τα αντιμετώπισα και τα γεύτηκα μόνος μου. Εντάξει, τώρα η Έλερη έπαθε ένα μικρό εγκεφαλικό. Εντάξει, ό,τι ήταν να κάνω το έκανα. Είχαν ενημερώσει τις πρεσβείες, τις έστελνα στίγμα κάθε μέρα όταν ξεκίναγα και όταν έφτανα, αλλά και πάλι ξέρεις, δεν φτάνει αυτό. Θα το ξανακάνω. Τις δυσκολίες, Ο σκοπός του ταξιδιού αυτού ήταν προφανώς να ανακαλύψω τα όρια μου μέχρι που μπορώ να φτάσω και δεύτερον να ανακτήσω την ψυχική μου ηρεμία και αυτοσυγκέντρωση. Εμένα μου αρέσει, είμαι λίγο μοναχικός. Μ' αρέσει να βγαίνω στα μπαρ μόνος μου, να πίνω ποτά, να πηγαίνω μόνος μου σινεμά, να παίρνω τη μηχανή μόνος μου. Οπότε δεν το φοβήθηκα αυτό. Είναι πολύ διαφορετικό όταν είσαι με παρέα και όταν είσαι μόνος σου. Έβλεπα δηλαδή κομβόι με 10 μηχανές και στεναχωριόμουν. Ξέρεις, όλοι μαζί για φαγητό, όλοι μαζί για βενζίνη. Θα σταματήσουμε εδώ, θα κοιμηθούμε εκεί. Όταν είσαι μόνος σου, κοιμάσαι όπου θες, τρως όπου θες, ό,τι θες. Ξεκινάς, σταματάς, κάνεις ό,τι θες. Δεν έχεις ιδέα τι γίνεται εδώ πέρα. Μιλάμε φυσάει, δεν καταλαβαίνεις πόσο πολύ. Κουνιούνται όλα και το κράνος. Οπότε μου κάνει μεγάλο καλό αυτό. Βέβαια, έχω γράψει ατέλειωτες ώρες παραμιλητού και μιλώντας στη μηχανή και χαϊδεύοντάς τη, ας πούμε. Το έχεις ζητήσει αυτό με γιατρό, ότι μιλάς στη μηχανή λοιπά? Τι άλλο να κάνεις, οδηγάς 300-400 χιλιόμετρα τη μέρα. Τι άλλο να κάνεις, είσαι μόνος σου. Κοίτα, κουφά είχε συνέχεια. Δηλαδή, στο ένα κουφό τώρα που μου έρχεται έξω από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Τίνιδας, ας πούμε, ήταν τύπος που πουλάγε τουριστικά, ξέρεις, το χέρι της Φατιμά, ας πούμε, βλακίες τώρα, τύπου μοναστηράκι. Και μου λέει από πού είσαι, του λέω από την Ελλάδα. Και αρχίζει και μου λέει ζήτω, ζήτω Παπανδρέου, ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω Παπανδρέου. Βάθη Πασόκ, Και στην Τινησία, Βάθη Πασόκ. Άλλο είμαι στα βουνά τώρα σε ένα χωριό στο Μαρόκο με 20 σπίτια και μπαίνω σε ένα μαγαζί να δω κάτι μαχαίρια, ξέρω εγώ, έτσι για να περάσει η ώρα μου. Πάλι διαρώτησα από πού είσαι, από την Ελλάδα. Περίμενε, μου λέει, ο ξαδερφός μου δουλεύει στη Ρόδο σερβιτόρος και τον παίρνει, ξέρω εγώ, με το Messenger και μίλαγα με τον ξαδερφό του στη Ρόδο που είναι σερβιτόρος σε ένα ξενοδοχείο. Δυσκολίες και αρκετές. Ο καιρός καταρχήν, γιατί η διαφορά μέρας και νύχτας ήταν 25 βαθμοί. Δηλαδή το πρωί μπορεί να είχε 35, το βράδυ είχε 10. Δεύτερον, ο ύπνος, γιατί εγώ δεν έμενα σε ξενοδοχεία χλιδάτα. Το φαγητό δεν θα το έλεγα, γιατί μου άρεσε αυτή η κουζίνα, ήταν ok. Η αμοθίελα μετά τη μερτζούκα. Ο αέρας δεν έχει σταματήσει. Βλέπεις τι γίνεται. Βλέπεις και που είναι το χωριό. Από εκείνο νότος ξεκινάει η Σαχάρα, οπότε εμείς είμαστε στους πρόποδες του Άτλαντα. Πίσω μας είναι ο Άτλαντας. Έχει κοπεί το ρεύμα και το νερό. Και κοιμήθηκα με τα ρούχα χθες γιατί είχε πάρα πολύ κρύο. Με έπιασε να χαλάζει πολύ καλό για 60 χιλιόμετρα. Εκεί φοβήθηκα δηλαδή. Με πολύ δυνατό αέρα. Oh my god. Με έπιασε άλλο χαλάζι στον δρόμο. Κοίτα τι γίνεται. Και έχω σταματήσει τώρα κάτω από ένα δέντρο, έχω βρει ένα κύριο. Και περιμένουμε τώρα, ο καιρός είναι πολύ κλειστός. Δεν ξέρω τώρα πόση ώρα θα μας πάρει. Την πατήσαμε, έπρεπε να σταματήσω. Δεν σταμάτησα, τον ήπια. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Είχα και μια πτώση. Αναπόφευκτα είναι αυτά όμως, όταν ξεκινάς ένα ταξίδι τέτοιο είναι στο πρόγραμμα. Πήγα στη λίμνη και μου έπεσε η μηχανή. Και ευτυχώς ήρθε ο κυριούλης. Thank you my friend. Yeah. What name? Thank you, yes. Αν ήμουν στο Λονδίνο, ας πούμε, θα έλεγα από τι μου έτυχε. Εκεί, ξέρεις, γίνεται, το αντιμετωπίζεις, λες πάμε, έχεις 3 ώρες ακόμα φως, πρέπει να το αντιμετωπίσεις, να φτάσεις στον προορισμό σου. Είχα βγει να πάω να δω μια λίμνη, βγήκα εκτός δρόμου δηλαδή. Τσέκαρα το δρόμο, ήταν βατός, χωματόδρομος. Και ξαφνικά ο χωματόδρομος έγινε χοντρή πέτρα. Οπότε δεν κατάφερα να γυρίσω, έπεσα, φανταστείς, με 5-10 χιλιόμετρα. Το θέμα είναι ότι έπεσα 2 χιλιόμετρα από τον κεντρικό δρόμο, οπότε δεν με έβλεπε κανείς. Άμα δεν ήταν ο κυριούλης, την είχα. Λοιπόν, αυτά. Φορτώνω και φεύγω. Εντάστηκα να ξεφορτώσω τα πάντα, δεν μπόρεσα να τη σηκώσω γιατί είχα και γεμάτο ντεπόζιτο. Οπότε ανέβηκα με τα πόδια 2 χιλιόμετρα και σταμάτησε ένας κυριούλης πολύ καλός με τη γυναίκα του, κατεβήκαν κάτω και με βοήθησαν. Το καλό σε αυτό είναι ότι στο Ανέβα έχει σταματήσει ένα λευκό χιουντάι και με χαιρετάει και ήταν Έλληνες.
Και όχι μόνο ήταν Έλληνες, ήταν και Γλυφαδιώτες. Εσείς? Εμείς πάμε Α, Ερφούτ, ωραία. Από πού είστε από Ελλάδα? Από Αθήνα. Αθήνα, και εγώ, Γλυφάδα είμαι. Και εγώ Γλυφάδα. Ναι, το Holy Spirit έχω. Α, οκ. Έχουμε έρθει για ποτό. Ωραία, τέλεια. Έχουμε έρθει από τρόπο. Τέλεια, Φέρει τέλεια. τα παιδιά μας μάλλον, γιατί Τέλεια. Καλό δρόμο να έχετε, παιδιά. Καλή sorry, πρέπει να πάρω τα πράγματα. Και μου λέει: έχω έρθει και στο μαγαζί σου και λέω: ρε φίλε, με δουλεύεις. Δηλαδή, είμαστε στη μέση του πουθενά και πέτυχα Γλυφαδιώτη. Σε αυτό το ταξίδι τι κατάλαβα? Κατάλαβα τη διαφορετικότητα του κάθε λαού και από θέμα κουλτούρας και από θέμα αντιμετώπισης και όπως λέγανε και οι αρχαίοι, πλούσιος λεγόταν αυτός που έχει τους πιο πολλούς πλώες. Αυτός που έχει τα πιο πολλά ταξίδια δηλαδή. Αυτό το ταξίδι διέρχησε 32 μέρες, ήταν 7.500 χιλιόμετρα, 8 φέρι, 4 φορές πέρασα σύνορα με τα καλά και τα κακά του. Κατάλαβα όμως ότι και αυτοί οι άνθρωποι έχουν πάρα πολλά κοινά με εμάς. Πέρα από ότι οι Βερβέροι, ας πούμε, είναι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, ο δρόμος επιστροφής, ξέρεις, ήταν λίγο μονότονος από τη στιγμή που έφυγα από το Μαρόκο. Με το που μπήκα στο καράβι όμως για την Ιταλία, σχεδίαζα ήδη το επόμενο. Αυτό κάνεις κάθε φορά που γυρνάς. Γυρνάς για να σχεδιάσεις το επόμενο. Το επόμενο θα είναι πολύ καλό. Καλύτερο μάλλον. Εδώ η Έλληνη, στο πάρει. Κεφαλικό. Ξέρεις τι, πέρα από το βίντεο και τις φωτογραφίες, ας πούμε τις μυρωδιές δεν μπορώ να σου τις μεταφέρω. Εγώ τώρα βλέπω, κοιτάω πάλι τις φωτογραφίες και βλέπω μια εικόνα και μου έρχονται μυρωδιές. Ξέρεις ποια είναι η διαφορά του ταξιδιού και των διακοπών? Η διαφορά είναι ότι στο ταξίδι πρέπει να έχεις εξασφαλίσει βασικά πράγματα, όπως φαγητό, ύπνος και νερό. Πράγματα που στις διακοπές δεν σε απασχολούν. Αυτές είναι οι τρεις βασικές διαφορές του ταξιδιού με τις διακοπές. Όταν πας ταξίδι, έχεις να αντιμετωπίσεις τα πάντα. Όταν είσαι διακοπές, είσαι πιο safe. Οπότε εγώ θα συνεχίσω να ταξιδεύω. Το γυρίσαμε, Φέδρα. Τελείωσε. Θα πάμε να φάμε μια μπριζόλα. Θέλεις? Τι θέλεις? Θες μια μπριζόλα? Τεντόζου, ναι, τεντόζου. Yunnan. La Grèce. Viva la Grèce. Viva la Grèce. Πάμε, ένα ταξιδάκι.